Γεια σας, αυτό είναι το δεύτερο επεισόδιο και έφερα λίγο το τρολοκομείο από εδώ. Τι με βαράς ρε. Λοιπόν, πάμε έξω. Καταρχήν ξέρουμε ποιος είμαι, όχι. Λοιπόν, από εδώ είναι ο αδελφός μου. Κοίτα εδώ, είσαι εσύ, Παναγιώτη. το τζόβενο. Από εδώ είναι ο αδελφός μου ο Παναγιώτης, ο Πάνος. Να πω γεια. Λοιπόν, πες γεια στα κορίτσια και στα αγόρια που μας βλέπουν. Α, γεια. Δεν ξέρω εγώ. Πάντως μας βλέπουνε. Στα σχόλια να μου πείτε ομάδα είσαι αγόρια. Λοιπόν, Λοιπόν, κάτσε, δεν στήθηκα. από εδώ είπαμε, ο αδελφός μου Λοιπόν, Παναγιώτης. γεια σας, είμαι ο Παναγιώτης, ο αδελφός της αδελφής μου. Ο αδελφός της αδελφής μου. Ο αδελφός της Ειρήνας. Αδελφός της Ειρήνης εδώ πέρα που έχει Ειρήνας. κάνει. Ειρήνας. Ειρήνα με λένε. Ειρήνα. Λάκκο μου κάνεις. Άντε τελειώνε. Λοιπόν, Τώρα μιλήσεις στην κάση, σε κάνω ρεζίλι. λοιπόν, Λοιπόν, ξεκινάμε. έχουμε γελό με. Λοιπόν, σήμερα έχουμε να κάνουμε ένα ερωτηματολόγιο. Ποιος ξέρει, Αν είναι και με 16 αν χρονών. με ξέρει καλύτερα ή... Τέλος πάντων. Όχι, όχι, κάνουμε. Έλα, σε παρακαλώ. Όχι.